πλούσια πάντων θηρία του αγρού, προσδέξονται όναγρης δίψαν αυτών επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσει φωνήν ποτιζον όρη εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων συγχορταστήσετε Αιγείο εξ ανατέλων χόρτων της κτίνεση και γλώη του δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου του ηλαρινέ πρόσωπεν ελαίου, και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει χορταστήσεων τα ξύλα του πεδίου εκέτερ του Λιβάνος εφήτερσας. Εκεί στρωθεί ένος εύσης του τεροδίου η κατοικία ηγείται αυτών. Όρητε υψηλά της ελάφης πέτρα καταπηγή της λαγωής, επίσης σελήνης καιρούς. Ο ήλιος έγνω τη δύσιν αυτού έθους κόντους και εγένε τον ύξο σε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε. Πάντα η σοφία επίσης σε πληρώθηκε της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος εκεί ερπετάνου καέστε αριθμός ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων ούτως ανέπλασε εμπέζην αυτή. Πάντα προς εμπροσδοκός εμπούν την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτή συλλέξουσι. Εξαποστελείς το
viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, a Părintelui nostru Ștefanie Romonarhul, împreună cu Sinodia și a tuturor părinților și fraților care viețuiesc și se nevoiesc în muntele acesta. Lai
δίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τα πάσης σοφίας και συνέσεως, των θείων σου λογίων την μελέτην και την ανάγνωση ποιήστε, και ύμνωση προσάγειν, διαφυλάτων αυτών ένα μέμπτο πολιτεία, ελέη και εκτερμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογητώσεις, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός. Αμήν. Και του Υιού. Αμήν. Και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αμήν. Άξιος. Άξιος. Οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε, όταν έρθει τη βασιλεία σου, μακάρι πτωχή το πνεύμα, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Χάρη πραείς ότι αυτή κληρονομήσουσι τη γη. Μακάρι ελεήμονες ότι αυτοί ελεήθησονται. Εξέλιπεν αρχών εξ Ιούδας ο χρόνων επέστη δε λοιπόν, καθόν αναφανίσετε των εθνών εν πίσω Χριστός, σι δε προς τούτον τέξομαι παρθένος σου σας αφήνισον. Κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Ιουστίνου του σεβασμιότατου και Θεοπροβλήτου Μητροπολίτου της Αγιότατης Μητροπόλεως
υπερτίμου και εξάπου κακηδίκης ημών δε πατρός και ιεράρχου πολλά συνέλαβεν Ελισάβετ τη γενή Ζαχαρίου και περιέκρυβενε αυτήν μήνανε. Just don't see